Έχω να σας δείξω κάτι που μου προκάλεσε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση σήμερα το πρωί και θα το μοιραστώ αμέσως μαζί σας. Όσοι με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή, like στη σημερινή εκπομπή και οπωσδήποτε κοινοποιήστε την. Θέλω λίγα λεπτά από τον πολύτιμο χρόνο σας και πιστεύω ότι αξίζει να παρακολουθήσετε ολόκληρη αυτήν την εκπομπή. Λοιπόν, όπως με ξέρετε, είμαι ένας YouTuber πάρα πολύ απλός, τα λέω όλα, δεν κρύβω τίποτα. Πριν λίγες μέρες λοιπόν κατάφερα και μάζεψα κάποια χρήματα, τα βάλα στην άκρη προκειμένου να κάνω διαφήμιση το κανάλι. Λοιπόν, τι έκανα λοιπόν? Με το που τελείωσε ο μήνας έβαλα 200 ευρώ στην άκρη και είπα αυτά τα 200 ευρώ θα τα διαθέσω στο YouTube προκειμένου να σμπρώξω εγώ ο ίδιος κάποια βίντεό μου δικά μου συγκεκριμένα, τα οποία θέλω το κοινό να τα παρακολουθήσει. Τώρα, το αποτέλεσμα θα το δείτε σε λιγάκι. Και όπως ακριβώς έπαθα και εγώ πλάκα, πιστεύω πως έτσι ακριβώς θα πάθετε και εσείς. Πάμε λίγο να δούμε ποια ήταν η προώθηση και πού ακριβώς βρίσκεται η φάβα που κρύβει ο λάκκος. Λοιπόν, θα σας δείξω λιγάκι τώρα κάτι και πείτε μου εσείς τη γνώμη σας. Λοιπόν, λίγο να μικρύνω την εικόνα μου. Ένα λεπτό. Λοιπόν, δεν είναι μόνο αυτό, έχω να αναφέρω κάτι ακόμα. 6 βίντεο προώθησα. Η επιστροφή των Ατλάντων, έτσι θα επιβάλλουν το χάραγμα. Ο χριστιανός ιεροεξεταστής που εξαφάνισε χιλιάδες Έλληνες. Οι χριστιανοί έκαψαν την αλήθεια για τον Ιησού Χριστό. Νομίζεις ότι έμαθες τα πάντα για τον Απάτη 19? Και ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος ξεκίνησε το 2011. Λοιπόν, μέχρι στιγμής, όπως καταλαβαίνετε, τίποτα το συνταρακτικό. Σωστά? Όχι. Διότι έδωσα 75 ευρώ για να προωθηθεί το τελευταίο το βίντεο για τον Παγκόσμιο Πόλεμο και όλα τα υπόλοιπα τα βίντεο, προσέξτε, έχω δώσει 25 ευρώ. Σύνολο 200 ευρώ. Βλέπω λοιπόν σήμερα το πρωί ότι ο αλγόριθμος, για έναν λόγο που ξέρετε εσείς πάρα πολύ καλά και πιστεύω ότι το έχετε καταλάβει ήδη όλοι, αποφάσισε να μην προωθήσει τον δεύτερο τίτλο που βλέπετε, έτσι θα επιβάλλουν το χάραγμα. Το βλέπετε? Στατιστικά είναι πολύ πιο κάτω σε σύγκριση με τα χρήματα που έχω δώσει και εκτός από αυτό μου γράφει στην κατάσταση, αν το βλέπετε, ενεργή και σε παρένθεση μου γράφει περιορισμένο. Το βλέπετε που γράφει περιορισμένο? Αυτό σημαίνει πως το βίντεο αυτό το συγκεκριμένο, για λόγους που μόνο το YouTube, μόνο ο αλγόριθμος και μόνο αυτοί που κρύβονται πίσω από όλο αυτό το πράγμα μπορούν να ξέρουν, το συγκεκριμένο το βίντεο ο αλγόριθμος δεν θέλει να το σμπρώξει. Προσέξτε, 25 ευρώ έδωσα. Χέστηκα για τα λεφτά. Ούτε καν με νοιάζει. Εμένα αυτό που μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση είναι ότι τα υπόλοιπα τα βίντεο τα έχει σμπρώξει πάνω κάτω το ίδιο, με μία εξαίρεση το τρίτο βίντεο για τον Ιωάννη τον Εφέσιο, όπου το προώθησε μέχρι στιγμής 77.000 σχεδόν φορές. Μου έκανε εντύπωση ότι πακετάρισα πάρα πολύ καλά το βίντεο. Νομίζεις ότι έμαθες τα πάντα για τον Απάτη 19? Μάλλον εκεί ο αλγόριθμος πιάστηκε κορόιδο και δεν μπόρεσε να καταλάβει τίποτα απολύτως. Το βλέπετε κιόλας. Με 25 μόλις ευρώ το προώθησε 80.000 φορές. Και αυτό γιατί μέσα στο βίντεο μιλούσα μονίμως με λέξεις κλειδιά και ποτέ, μα ποτέ, δεν άνοιξα τα χαρτιά μου ελεύθερα να μπορέσει ο αλγόριθμος να καταλάβει για τι πράγμα μιλάω. Και θυμόσαστε όλοι που μου λέγατε για ποιο λογοθετικέ μιλάς έτσι. Ο λόγος λοιπόν που μιλούσα ήταν για να μην πιάσει ο αλγόριθμος κάποιες λέξεις κλειδιά και για να το περιορίσει. Στο δεύτερο όμως το βίντεο, έτσι θα επιβάλλουν το χάραγμα, που στην ουσία μιλάει για κάτι που αυτή τη στιγμή ούτε καν μπορώ να το προφέρω, γιατί θα μου ρίξει και τον αλγόριθμο σε αυτό το βίντεο σήμερα, που έχει σχέση με το 2030 και δεν μπορώ να πω την φράση ολόκληρη, γιατί αν την πω τη φράση ολόκληρη, ο αλγόριθμος, πιστέψτε με, και αυτό το βίντεο θα το περιορίσει και θα το ρίξει. Οπότε το έτσι θα επιβάλλουν το χάραγμα και μόνο που το λέω, ο αλγόριθμος το πιάνει και το περιορίζει και το σημερινό το βίντεο. Το καταλάβατε αυτό? Που σημαίνει ότι αυτό το βίντεο το συγκεκριμένο έχει κάποιες πληροφορίες οι οποίες χαλάνε πάρα πολύ κόσμο, στεναχωρούν κοσμάκι. Ποιοι είναι αυτοί? Τα είπαμε και στο τελευταίο μου το βίντεο που κάναμε σχετικά
με το γεγονός ότι η Ελλάδα δέχεται γεωμηχανικό πόλεμο. Έκανα μια ανάλυση όσο μπορούσα πιο καλή και από εκεί και πέρα βλέπετε μόνοι σας το τι ακριβώς παίζεται πλέον και εμένα προσωπικά, επαναλαμβάνω, δεν μου κάνει καθόλου εντύπωση. Εσείς αυτό που μπορείτε φυσικά να κάνετε είναι, και δεν κρύβω τίποτα, το ρίχνω μπροστά στα μάτια σας και δεν τρέπομαι καθόλου, εγώ το λέω. Τι να κάνω, έτσι είμαι. Μπόρεσα και ανέβηκα μόνος μου. Δεν με έχει βοηθήσει κανένας. Το ξέρω αυτό. Με έχουν βοηθήσει μόνο οι άνθρωποι από το κανάλι, με έχετε στηρίξει εσείς και αυτά τα 200 ευρώ τα βάλα από το δικό μου το περισσεύμα προκειμένου να σμπρώξω κάποια βίντεο που τα αγαπώ πάρα πολύ, ειδικά η επιστροφή των Ατλάντων που το έκανα με πάρα πολύ μεράκι και πάρα πολύ αγάπη. Λοιπόν, και ήθελα ο κόσμος να το δει. Όπως όμως καταλαβαίνετε, στον κόσμο των αλγορίθμων δεν μπορείς να λες μάλλον την αλήθεια. Ο αλγόριθμος θα σε περιορίσει. Θα σου κάνει πρόβλημα και όπως θυμόσαστε, ήδη ο αλγόριθμος μου έχει πετάξει έξω 2 βίντεο τα οποία δεν του άρεσαν καθόλου. Αυτά τα οποία έλεγα. Εδώ πάλι μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση πως δεν μου το έριξε, αλλά φέρθηκα κι εγώ έξυπνα και δεν τον επέτρεψα, λέγοντας διάφορες λέξεις κλειδιά, να με πιάσει. Οπότε έτσι καταλαβαίνει κάποιος ότι δεν μου το έριξε ναι μεν, αλλά κατάλαβε ότι κάτι παίζεται και μου το έχει περιορισμένο. Και φαίνεται φυσικά ξεκάθαρα από το γεγονός πως με τα ίδια λεφτά πάνω κάτω, με τα υπόλοιπα 5 βίντεο που έβαλα 25 ευρώ, τα υπόλοιπα βίντεο έχουν 47, 53, 80 και 76.000 εμφανίσεις πρόθεσης, ενώ έτσι θα επιβάλλω το χάραγμα, έχει μείνει στις 14.500 εμφανίσεις πρόθεσης, που σημαίνει δεν γουστάρει ο αλγόριθμος καθόλου αυτό το βίντεο να μαθευτεί και να προωθηθεί. Οπότε εσείς τι έχετε να κάνετε? Πάρτε αυτό το βίντεο, θέλετε Gmail, θέλετε Viber, θέλετε WhatsApp και προωθήστε το, γιατί πολύ πιθανόν, δεν το λέω επειδή είναι δικό μου, οποιοσδήποτε άλλος YouTuber αν έβγαινε και έλεγε κάτι παρόμοιο αποκαλυπτικό με το δικό μου και εγώ ο ίδιος θα το κοινοποιούσα σαν παλαβός το βίντεο του. Ένα αυτό. Πάμε τώρα στο δεύτερο το οποίο θα ήθελα σήμερα να σας δείξω. Δεν έχουμε φυσικά τελειώσει. Λοιπόν, δεύτερο, μια πάρα πολύ ωραία είδηση. Βασικά τι είδηση? Ανάρτηση είναι, την οποία κοινοποίησε ο Ερμόδωρος. Η είδηση καλή δεν είναι, με συγχωρείτε, λάθος έκανα, είναι κακή η είδηση. Πλην όμως είναι πάρα πολύ χαρακτηριστική και πολύ δυνατή η ανάρτηση του Ιωάννης Ράσελ, την οποία, επαναλαμβάνω, κοινοποίησε ο φίλος μου Ερμόδωρος Λακεδαιμόνιος στο Facebook, και του υποσχέθηκα ήδη από το μεσημέρι ότι αυτό το σχόλιο εγώ πρέπει οπωσδήποτε να το ανεβάσω, γιατί έχει σχέση με τη Θεσσαλία, με το μέλλον του τόπου και πρέπει οπωσδήποτε ο κόσμος να μάθει κάποιες αλήθειες οι οποίες θα μας απασχολήσουν τα επόμενα χρόνια. Λοιπόν, διαβάζω. Βλέπω ότι κανείς δεν έχει καταλάβει τι σημαίνει η πλημμύρα στη Θεσσαλία, οπότε θα σας ενημερώσω εγώ. Επαναλαμβάνω, δεν είναι δικό μου, είναι από κάποιον ο οποίος ονομάζεται Ιωάννης Ράσελ και του δίνω προσωπικά θερμά συγχαρητήρια. Αυτή τη στιγμή συντελείται η μεγαλύτερη καταστροφή στη χώρα από την γερμανική κατοχή του 1940 και επειδή αναφέρθηκα σε φαινόμενο χιλιετίας, κάποιοι με σνομπάρανε, αλλά όπως καταλαβαίνετε τα πράγματα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Ο αντίκτυπος της πλημμύρας είναι τέτοιος που θα αλλάξει αισθητά, ακούστε, το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν. Θα αλλάξει το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν. Ίσως δεν έχετε καταλάβει ότι στη Θεσσαλία, άνω κάτω τελεία, πλέον δεν θα υπάρξει συγκομιδή καλαμποκιού, φρούτων, βαμβακιού, λαχανικών, ζωοτροφών. Χάθηκαν χιλιάδες τόνοι αποθηκευμένων σιτηρών. Σε 2 μήνες δεν θα σπαρθούν σιτηρά για τη νέα χρονιά. Βάζω μια άνω τελεία, χαρακτηριστικό παράδειγμα. Βλέπαμε έναν αγρότη, έναν κτηνοτρόφο, ο οποίος έδειχνε τα πρόβατα του πνιγμένα και επίσης σήμερα εικόνες από κυψέλες με μελίσια τα οποία καταστράφηκαν σχεδόν ολοσχερός. Επαναλαμβάνω, σε 2 μήνες δεν θα σπαρθούν σιτηρά για τη νέα χρονιά. Η χώρα υπέστη τεράστια απώλεια 20 του ζωικού κεφαλαίου που, προσέξτε, δεν αντικαθίσταται.
Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Δεν αντικαθίσταται. Έχουν πλημμυρίσει 1 εκατομμύριο περίπου στρέμματα και ακόμη το φαινόμενο είναι εν εξελίξη. Στρέμματα τα οποία τα επόμενα χρόνια δεν θα παράγουν τις οδιές που παρήγαγαν αν βρεθεί κάποιος να τα καλλιεργήσει. Συγγνώμη, αν βρεθεί κάποιος να τα καλλιεργήσει το ορθόν. Και ακόμη δεν ανέφερα την καταστροφή των υποδομών, δρόμοι, γέφυρες, κτίρια, κανάλια, των γεωκτηνοτροφικών εξοπλισμών, μηχανήματα, εφόδια, συστήματα άρδευσης κτλ., των γεωργικών εγκαταστάσεων, ήτι, αποθήκες, βιομηχανιών κτλ. Δηλαδή, λέει ο άνθρωπος κτλ., γιατί είναι κι άλλες πολλές ζημιές και φθορές που δεν μπορούσαν να αναφερθούν επί του παρόντος στο δεδομένο άρθρο. Πάμε τώρα παρακάτω. Για την τεράστια οικολογική καταστροφή, να πω. Η Ελλάδα σήμερα δεν είναι αυτή που ήταν την προηγούμενη εβδομάδα. Προσέξτε, μία φράση που μου προκάλεσε πολύ μεγάλη εντύπωση. Η Ελλάδα δεν είναι σήμερα η Ελλάδα που ήταν την προηγούμενη εβδομάδα. Και λόγω της δαθιάς θα πω ότι ούτε η Ελλάδα είναι αυτό που ήταν πριν από 3 εβδομάδες. Έχει αλλάξει ολόκληρος ο χάρτης της Ελλάδας. Κοιμούνται όρθιοι όλοι, οι πολιτικοί, κανένας δεν έχει θυμώσει, κανένας δεν έχει νευριάσει, κανένας δεν τα έχει πάρει στο κρανίο, κανένας. Είναι όλοι σαν ζόμπι, δεν βγαίνουν να πούν ότι αυτό που έγινε ήταν πάρα πολύ καταστροφικό για τη χώρα και ότι από εδώ και στο εξής θα δούμε να ανεβαίνουν πάρα πολύ οι τιμές. Σκεφτείτε μόνο ότι η Θεσσαλία είναι το 25% της παραγωγής ολόκληρης της Ελλάδας. Πρακτικά αυτό τι σημαίνει? Ότι ενδεχομένως να περιμένουμε 20% ίσως και παραπάνω ανατιμήσεις σε κάποια προϊόντα. Άρα εμείς τι πρέπει να κάνουμε που ήδη είμαστε ζορισμένοι? Πολύ σωστά. Θα πρέπει να περιορίσουμε θερμίδες, έξοδα, τρόπο ζωής κατά 25%. Αναλογικά με την καταστροφή που έχει συντελεστεί στη χώρα. Λογικό? Λογικό. Λοιπόν, και συνεχίζει. Αφήνω εκτός του άρθρου, αυτό που έλεγα πριν, την ανυπολόγιστη απώλεια προσωπικών περιουσιών, εννοείται, σπίτια και όχι μόνο, κτήματα, τους νεκρούς και τους ξεσπιτωμένους για ένα και μόνο λόγο. Δείτε τι λέει, για να μην δώσω έρισμα στους σκατόψυχους που θα γράψουν 41% δώσατε, καλά να πάθετε, πνιγείτε, το οποίο βλέπω από το πρωί στα σχόλια κάτω από βίντεο απελπισμένων Θεσσαλών. Λες και αν είχαμε εκλέξει οποιαδήποτε άλλη κυβέρνηση, συντάσσομαι πάρα πολύ με αυτό που λέει ο φίλος, λες και αν είχαμε εκλέξει άλλη κυβέρνηση δεν θα είχαμε θεομηνίες. Παιδιά, αυτά δεν γίνονται. Αυτά δεν γίνονται. Οποιαδήποτε κυβέρνηση και να ήταν πάνω στην εξουσία θα είχαμε αυτές τις θεομηνίες και τις κακοκαιρίες και τα ακραία φυσικά φαινόμενα που είδαμε αυτές τις ημέρες. Εντάξει. De facto. Πάμε παρακάτω. Συνεχίζει. Εσάς φίλοι μου που γράφετε τέτοια πράγματα, εσάς προσωπικά σας αξίζουν περισσότερο από τον καθένα η πολιτική που έχουμε, οι υπηρεσίες που έχουμε κτλ. Η ανάρτηση είναι ανοιχτή για κοινοποίηση, τελειώνει ο Ιωάννης Ράσελ, την οποία κοινοποίησε ο Ερμοδωρός και την οποία με τη σειρά μου κοινοποίησα εγώ, και φυσικά καλώ και εσάς με τη σειρά σας να κοινοποιήσετε και εσείς αυτήν την ανάρτηση όσοι με έχετε φίλο στο Facebook. Α, Β, κοινοποιήστε και αυτήν την εκπομπή για να την δούνε περισσότερα άτομα και να καταλάβουν ότι τα πράγματα είναι πλέον πάρα πολύ σοβαρά. Δεν είναι αστεία, γιατί μερικοί έκαναν χορούς και γλέντια την ίδια στιγμή που η Θεσσαλία πνιγότανε και δεν κάνανε σκοπούς για φιλανθρωπικούς σκοπούς για τη Θεσσαλία, αλλά για το τσεπουάρ τους, για την τσέπη τους. Εντάξει, οπότε πρέπει εμείς μόνοι μας να δώσουμε ένα στίγμα παρουσίας. Ότι υπάρχουμε, ότι δεν είμαστε ζόμπι, δεν είμαστε κοιμισμένοι και ότι είμαστε εδώ και είμαστε αφυπνισμένοι και δεν κάνουμε το χατήρι μερικών, όπως το λέει και ο φίλος, σκατόψυχων, να καταριόμαστε αυτούς που δώσανε 41%. Είτε είναι Θεσσαλοί, είτε είναι Κρήτες, είτε είναι από τα νησιά του Αιγαίου, είτε είναι από το Ιόνιο, τη Θράκη μας, είτε από οποιοδήποτε άλλο μέρος της Ελλάδας. Μερικοί θα έπρεπε πραγματικά να ντρέπονται για αυτές τις αναρτήσεις που κάνουν και για αυτά τα σχόλια. Τέτοιους ανθρώπους δεν τους θέλω, γιατί μπροστά στην πλημμύρα, μπροστά στην καταστροφή, τα φαινόμενα που έχουν σχέση με τη γη, τον αέρα, τη φωτιά, τον αιθέρα, δεν μπορεί ο άνθρωπος να τα σταματήσει. Δεν δαμάζονται. Είναι δυνάμεις
πάνω από τον άνθρωπο. Αυτό πρέπει να το καταλάβετε. Καμία γεωμηχανική πάνω σε αυτόν τον πλανήτη δεν πρόκειται ποτέ να μπορέσει να ελέγξει είτε το ηφαίστειο, καμία όμως, δεν ξέρω σε πόσα χρόνια, ούτε τον τυφώνα, ούτε τον μουσώνα, ούτε τις καταιγίδες, ούτε τις ισχυρές βροχοπτώσεις, ούτε τίποτα, ακόμα και τις ισχυρές φωτιές. Το είδαμε και στη Δαδιά. Αυτό έχει καεί πάνω από το 40%. Σήμερα διάβαζα έχει σωθεί, λέει, το 60%. Συγγνώμη, έχει καεί το 60% και έχει διασωθεί ένα 40%. Ποσοστά πάνω κάτω. Σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να είμαστε όλοι μα όλοι σε επαγρύπνηση. Αυτό είναι το μήνυμα το οποίο στέλνω από αυτό το κανάλι. Γι' αυτό και επιμένω πως πρέπει τη σημερινή εκπομπή σε όσους έχουν αυτιά να την κοινοποιήσετε. Λοιπόν, πριν κλείσω να σας πω κάτι ακόμα. Έφτιαξα ένα νέο κανάλι, το ονόμασα Carpe Diem, που σημαίνει άδραξε την ημέρα, όπου θα μεταφέρω όλα μου τα βίντεο που έχουν σχέση με υγεία, διατροφή, αδυνάτισμα και ευεξία παύλα ευζήν, για να μπορεί ο κόσμος να παίρνει δωρεάν πληροφορίες για το πώς θα ζήσει καλύτερα την ζωή του. Πληροφορίες για εγγραφή θα βρείτε φυσικά στην περιγραφή της σημερινής εκπομπής. Αυτά είχα να σας πω. Κάντε εγγραφή όσοι με βλέπετε πρώτη φορά. Κάντε like στη σημερινή εκπομπή για να μπορέσει ο αλγόριθμος που σμπρώχνει πίσω τέτοια βίντεο να τη στείλει μπροστά, να δώσουμε εμείς παλμό. Μην μας κάνει κουμάντο ο αλγόριθμος. Οπότε κάντε like, όπως σας είπα, κοινοποίηση. Εγγραφείτε στο κανάλι όσοι ενδιαφέρεστε για θέματα επικαιρότητας, αρχαίας Ελλάδας, χριστιανισμού και ιστορικών ερευνών, και τα λέμε την επόμενη.